Δεν είναι μια αλήθεια, κύριε καθηγητά μου. Καλώς ήρθατε, κύριε Κόλλια. Σας βρήκα, καλησπέρα. Που τη συναντούμε στην καθημερινότητα αυτή με το τι εννοούμε όταν λέμε άνεργος. Καθηγητής οικονομικών στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, ο κύριος Κόλλιας. Υπάρχει αυτό το ζήτημα. Υπάρχουν όντως συμπολίτες μας που δεν θέλουν πραγματικά να εργαστούν. Αλλά ξέρετε, αυτό είναι ένα φαινόμενο που δεν είναι μόνο της παρούσης συγκυρίας. Πάντοτε υπήρχαν αυτές οι μικρές ομάδες ανθρώπων. Το γεγονός όμως παραμένει ότι το ύψος της ανεργίας στη χώρα μας είναι δυσθεώρητο. Προφανώς. Συγκρίνεται προφανώς με τη μεγάλη κρίση του 29, πρωτοφανές για τα ελληνικά δεδομένα και πλήττει ευρύτατα κοινωνικά στρώματα και ίσως και ανεξαρτήτως επίπεδου μορφώσεως. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Όπως επίσης θα πρέπει να τονίσουμε ότι τόσο μεγάλο ποσοστό ανεργίας θα απαιτήσει πάρα πολλά χρόνια σκληρής δουλειάς με την έννοια της πολιτικής πλέον για να μπορέσει να επανέλθει στα προκρίσεως επίπεδα. Δεν πρέπει δηλαδή να έχουμε αυταπάτες ότι υπό της απασχόλησης επίπεδα, γιατί όχι, δεν αναφέρεστε στις αποδοχές. Όχι, αναφέρομαι στην απασχόληση, σαφέστατα. Σε αυτό πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι. Στα επίπεδα της απασχόλησης. Οι αποδοχές πιθανόν να αργήσουν ακόμα περισσότερο να επανέλθουν στα προκρίσεις επίπεδα. Όχι βέβαια για όλους και όχι για όλες τις κοινωνικές ομάδες. Πόσο κινδυνεύει η οικονομία μας από αυτό το πολύ ρευστό πολιτικό κλίμα? Θα πρέπει να είμαστε ειλικρινείς με αυτό. Η πολιτική αβεβαιότητα και ρευστότητα σε σχέση είναι ασύμβατη με την οικονομική ανάπτυξη, την πρόοδο. Και νομίζω ότι κάνουμε κάθε προσπάθεια σαν πολιτικό σύστημα να δημιουργήσουμε αυτή την αβεβαιότητα και άρα να δυσκολέψουμε την όποια οικονομική ανάκαμψη φαινόταν να συντελείται ή να έρχεται. Όσο παρατείνεται αυτή η αβεβαιότητα στο πολιτικό σκηνικό, τόσο χειρότερο για την ελληνική οικονομία. Και το πολιτικό προσωπικό της χώρας νομίζω ότι αυτό δεν το αντιλαμβάνεται ή αν το αντιλαμβάνεται δεν το προσμετρά στους μειοπικούς ενίοτε σχεδιασμούς που κάνει. Και μιλάτε για το σύνολο, αν καταλαβαίνω καλά, του πολιτικού συστήματος. Ναι, δεν θέλω να κάνω. Προφανώς δεν είστε εδώ για να κάνουμε πολιτική συζήτηση, αλλά πρέπει να δούμε τη ματιά του ανθρώπου που βλέπει τις επιπτώσεις στην οικονομία. Άρα στις επιπτώσεις στις ζωές μας. Βεβαίως. Έτσι. Τα ζητήματα όμως είναι εξόχως πολιτικά. Δεν θέλω να κάνω κάποια εξαίρεση από αυτό που είπα, όχι γιατί δεν επιθυμώ να χρωματιστώ πολιτικά, τουναντίον αυτό είναι κάτι που δεν με απασχολεί ούτως ή άλλως, αλλά γιατί αυτή είναι η ομοί πραγματικότητα. Έτσι. Να απλοποιήσω λίγο την κατάσταση. Έχουμε σήμερα μία κυβέρνηση ή έστω τον Πρωθυπουργό, ο οποίος πραγματικά επιθυμεί, τουλάχιστον έτσι εκτιμώ εγώ, εκλογές, αλλά δημοσίως λέει κάτι το αντίστροφο. Και εκτιμώ επίσης ότι και η αξιωματική αντιπολίτευση δεν θέλει πραγματικά εκλογές, αλλά δημοσίως πράττει κάτι. Δεν θέλει γιατί δεν είναι έτοιμη να κυβερνήσει. Δεν θέλει να έχει τόσο καυτή πατάτα. Είναι λόγω της καυτής πατάτας. Δεν είναι ζήτημα ετοιμότητας ή όχι, αλλά είναι μια καυτή πατάτα που ούτε η σημερινή κυβέρνηση ήθελε να διαχειριστεί, ούτε και η αξιωματική αντιπολίτευση νομίζω θα επιθυμούσε. Μα όμως η αξιωματική αντιπολίτευση λέει πως έχει σχέδιο. Θα διαπραγματευτεί καλύτερα. Θα εφαρμόσει, μας το έλεγε λίγο πριν η βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, κυρία, διότι από την πρώτη μέρα το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης που έχει και παροχές μέσα. Δυστυχώς θα πρέπει να φανώ λίγο οξύ στην κριτική μου. Ακριβώς αυτό ακούγαμε και το 2009 από τον κύριο Παπανδρέου, όταν χτυπούσαν χειρά τα καμπανάκια, αν όχι καμπάνες από τις αγορές. Καμπάνες τότε, έτσι. Για την επερχόμενη κρίση. Όμως ο ίδιος τότε δήλωνε ότι εμείς έχουμε πρόγραμμα και θα το εφαρμόσουμε. Εγώ έχω την αίσθηση ότι είμαστε στο ίδιο έργο θεατές. Και φοβάμαι ότι αυτή τη φορά το τέλος του έργου θα είναι ακόμα πιο οδυνηρό ή τουλάχιστον έχει τις προδιαγραφές να είναι πιο οδυνηρό. Αν η πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ συμπυκνώνεται στα νταούλια και στους ζουρνάδες, φοβάμαι τότε ότι δεν είναι καθόλου έτοιμοι, δεν έχουν συνειδητοποιήσει τι ακριβώς τους. Είχε σε περίεργα στα αυτιά σας το περί ζουρνάδων και νταουλιών. Βεβαιότατα, γιατί έχοντας ακούσει λόγω ηλικίας πια το τσοβόλα δω στα όλα, χρήματα υπάρχουν, νόμιζα ότι τα είχα ακούσει όλα σε ό,τι αφορά τον λαϊκισμό σε σχέση με την οικονομία. Το να ακούσω ότι εμείς θα παίξουμε τα βιολιά και τα νταούλια και θα χορεύουν οι αγορές. Ευτυχώς δεν χρειάζεται να επιχειρηματολογήσω για το πόσο αφελές, τουλάχιστον αν όχι και επικίνδυνο, είναι αυτό, αρκεί να σας δείξω το τι συμβαίνει σήμερα στη Ρωσία. Στη Ρωσία του Πούτιν, μια ισχυρή οικονομία, μια μεγάλη χώρα. Και με παραδοχή ενός ανθρώπου που φαίνεται ατσαλινός, με την έννοια ότι δεν εκφράζει και συναίσθημα, με την παραδοχή ότι πράγματι έχουμε πιεστεί και λόγω ακριβώς του εμπάργου από τους δυτικούς και για άλλους λόγους, έτσι. Έχετε απόλυτο δίκιο. Αν, λοιπόν, είναι θέμα αυτής της εβδομάδας. Ναι. Η πτώση του ρουβλίου, έτσι. Μα, και μίλησε για δύο δύσκολα χρόνια.
μια από τις πιο ισχυρές οικονομίες του. Βεβαιότατα, μια από τις πιο ισχυρές οικονομίες και μια από τις πιο ισχυρές χώρες του κόσμου. Έτσι. Πολιτικά ισχυρές ταυτόχρονα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό να το λάβουμε υπόψη μας. Με τεράστια επιρροή. Ακριβώς. Εκτός αν θεωρούμε ότι η μπαλαλάικα και οι ρυθμοί του Καζαντζόκ δεν είναι αυτό που αρέσκονται λοιπόν, οι αγορές. Συνεχίζουμε σε πολύ λίγο με τον κύριο Κόλια. Ο καθηγητής οικονομικών του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, ο κύριος Χρήστος Κόλιας, είναι μαζί μας. Κλείσαμε την κουβέντα μας πριν τις διαφημίσεις με την περίπτωση της Ρωσίας. Είπαμε ότι είναι μια πολιτικά και οικονομικά πανίσχυρη χώρα, έτσι, στους πολύ ισχυρούς του κόσμου. Βεβαιότατα. Κι όμως κλονίζεται. Άρα εμείς τι ελπίδες έχουμε σε αυτό το περιβάλλον που είναι αμήλικτο περιβάλλον? Το περιβάλλον είναι αμήλικτο και αυτό, άμα θέλετε, δίνει και μία οριστική απάντηση στις, να μου επιτρέψετε τον όρο, ονειρόξεις περί δραχμής. Ένα αδύναμο νόμισμα που θα ήταν μία δραχμή, όπως ήταν εξάλλου, αντιλαμβάνεστε, θα άφηνε την χώρα μας τελείως έκθετη στις... Γιατί το λέτε, το έχουμε δει να αρθογραφούν συνάδελφοί σας. Συμφωνώ ότι αρθογραφούν με ισχυρά επιχειρήματα, αλλά εγώ τουλάχιστον δεν έχω πιστεί. Και δεν έχω πιστεί για τον απλούστατο λόγο ότι κανείς δεν έχει καταφέρει να μου εξηγήσει πώς την περίοδο που είχαμε δραχμή, αν είχαμε μπορέσει να βελτιώσουμε την ανταγωνιστικότητά μας και αν είχαμε ισοσκελισμένους προϋπολογισμούς και αν είχαμε ισοσκελισμένο εμπορικό ισοζύγιο. Τίποτα από αυτά δεν συνέβαιναν. Θα έλεγα μάλιστα ότι πολλά από τα συσσωρευμένα προβλήματα της σημερινής περίοδου οφείλονται και σε εκείνη την περίοδο. Το νόμισμα μπορεί να βοηθήσει την ανταγωνιστικότητα μιας χώρας, αλλά αυτό λειτουργεί επικουρικά μαζί με άλλα πράγματα. Πρέπει να συντρέχουν δηλαδή μια σειρά άλλοι παράγοντες, τεχνολογικό επίπεδο, παραγωγικότητα, για να μπορέσει να χρησιμοποιήσει το νόμισμα ως επικουρικό εργαλείο να αυξήσει την ανταγωνιστικότητά σου. Στην περίπτωση Ελλάδος, δυστυχώς, όλα τα άλλα δεν συντρέχουν. Άρα, το να έχεις δικό σου εθνικό νόμισμα, το μόνο που θα καταφέρεις να πετύχεις είναι συνεχείς υποτιμήσεις. Συνεχή διολύσεις του νομίσματος με ό,τι αυτό συνεπάγεται στον εισαγόμενο πληθωρισμό. Μην ξεχνάτε ότι σε αντίθεση με την Ρωσία, εμείς εισάγουμε ενέργεια. Αν σήμερα είναι ακριβή η ενέργεια, όχι τόσο όσο πέρυσι λόγω της τιμής του πετρελαίου, αντιλαμβάνεστε πόσο ακριβή θα ήταν λοιπόν, ένα νόμισμα. Ηλεκτρονική έκδοση της Καθημερινής, προπληρωμή 100% της παραγγελίας, ζητούν πάλι ξένοι εξαγωγείς. Έχουμε το τελευταίο δεκαήμερο, όπως δηλώνει τουλάχιστον ο πρόεδρος του Συνδέσμου Εμπορικών Αντιπροσώπων και Διανομέων, ο κ. Παπαγεωργάκης, και μάλιστα λέει πως χώρες όπως η Ιταλία, η Γερμανία, το Βέλγιο και η Γαλλία δέχονται ακόμη και εγγυητικές ελληνικών τραπεζών προκειμένου να προχωρήσουν στην εκτέλεση των παραγγελιών. Αυτά ξυπνούν μνήμες από το 2011 και το 2012. Βεβαίως, γι' αυτό είπα και στην αρχή δυστυχώς. Όταν δηλαδή δεν μπορούσε το εμπόριο να έχει καμία συναλλαγή με το εξωτερικό, αν δεν προπλήρωνε, και δεν ξέρω πόσες είναι οι επιχειρήσεις που έχουν αυτές τις αντοχές να προπληρώνουν τις παραγγελίες. Νομίζω ελάχιστες επιχειρήσεις και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Υποτίθεται ότι αυτό το είχαμε αποφύγει στο μεσοδιάστημα. Δυστυχώς και το τελευταίο δεκαήμερο αυτό επανήλθε. Αυτό νομίζω αυτή είναι η τραγικότητα της σημερινής πραγματικότητας. Έχουμε επανέλθει με πολύ μάλιστα βίαιο τρόπο στην την κρίσιμη περίοδο του 2011-12. Ας μείνουμε σε εκλογές το 2012. Και αυτό νομίζω είναι αποτέλεσμα μια σειρά ολιγοριών και κυρίως αποτέλεσμα βραχυχρόνιας, θα έλεγα, άσκησης πολιτικής με μειοπικό ορίζοντα. Το σενάριο της εξόδου της Ελλάδος από το μνημόνιο το Σεπτέμβριο, το οποίο από πλευράς της κυβέρνησης προωθήθηκε κυρίως για να ικανοποιήσει το εσωτερικό πρόβλημα που αντιμετώπισε σε σχέση με την αξιωματική αντιπολίτευση. Η ρητορική της αξιωματικής αντιπολίτευσης ότι εγώ μπορώ να διαπραγματευτώ σκληρότερα και άρα να έχω καλύτερα αποτελέσματα και μάλιστα να μπορέσω να μοιράσω αρκετά δισεκατομμύρια, όλα αυτά μας επαναφέρουν σε εκείνη την περίοδο. Την περίοδο του λεφτά υπάρχουν, δεν τρέχει κανένα κίνδυνο. Ξέρουμε τι ακολούθησε αυτή την περίοδο, φοβάμαι ότι ξαναβλέπουμε το ίδιο σενάριο. Πάντως, το επόμενο μάθημα που πρέπει να διδαχθεί από ελληνικής πλευράς είναι το πώς βάζουμε τα χέρια μας και βγάζουμε τα μάτια μας. Έτσι. Αντί να πηγαίνει ο κ. Παπανδρέου και να πληρώνουν τα δράγια για το πώς μας οδήγησαν τα πράγματα ή ο ίδιος εδώ, είναι ένα ωραίο μάθημα για τα πανεπιστήμια, για τα οικονομικά πανεπιστήμια. Και θα έλεγα και για τα τμήματα ιστορίας και για τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Χωρίς να θέλω να υπενιχθώ κάτι περισσότερο από αυτό, αλλά δυστυχώς ως χώρα έχουμε παράδοση
περιπτώσεων όπου επανειλημμένα έχουμε βάλει τα δάχτυλά μας και έχουμε βγάλει τα μάτια μας. Αναφέρομαι και στον εμφύλιο πόλεμο, αναφέρομαι και στον διχασμό που οδήγησε στη μικρασιατική καταστροφή. Συνεπώς είναι μια παράδοση, μια πολύ κακή παράδοση που κάποιος θα ευελπιστούσε ότι πλέον θα την είχαμε αφήσει πίσω μας. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε, κύριε καθηγητά, πριν τη λήξη της χρονιάς. Έτσι, να δούμε και την αποτίμηση και του αποτελέσματος των προεδρικών εκλογών και αν πάμε σε εκλογές και τι αυτό μπορεί να σημαίνει. Σας ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς.